Και ναι, λοιπόν, άλλη μια προσπάθεια να κόψω το τσιγάρο και πήγαινε καλά, είχε ξεπεράσει τις 5 ώρες, μια χαρά, και έρχεται ο άντρας μου με ανοιγμένο κεφάλι, τσακώθηκε με ένα νταλικέρι και όπως καταλαβαίνετε αυτό ήταν πολύ πιο δυνατό από τη θέλησή μου να κόψω το τσιγάρο και όπως καταλαβαίνετε πέσα μετά μου τώρα έκανα 3 τσιγάρα στα καπάκια, ήπια τέλος πάντων. Εντάξει, ξεκινάμε πάλι από την αρχή, 7 και 56 πες 8, 17 έκτου, 8 η ώρα, 6, 7, 8. Βοηθήστε με σας παρακαλώ, κάντε μια προσευχή και εσείς, μπας και το κόψω το καμημένο. Τόσα χρόνια προσπαθώ.